Σήμερα μιλούσα με μία κυρία η οποία μου έλεγε ότι ενώ αυτός καυγάδιζε, μαχαίρωνε, διάφορο κόσμο, αυτή δεν ένιωθε να κινδυνεύει. Για να καταλάβεις δηλαδή ότι όλο αυτό, επειδή η γυναίκα το περνάει για πάρα πολλά χρόνια, είναι σαν να περνάει σαν μια φυσική κατάσταση, σαν όλα αυτά να είναι φυσικά. Αυτό είναι και δύσκολο κομμάτι. Είναι την ντροπή που συνοδεύει, την ενοχή που συνοδεύει και βαθιά συναισθήματα, τέλος πάντων, να το αναλύσουμε τώρα εδώ. Το ζητούμενο είναι το εξής. Ότι η Κρήτη έχει υψηλούς αριθμούς. Ούτε πέφτουν, μόνο αυξάνονται. Μόνο αυξάνονται. Ούτε στασιμότητα υπάρχει στους αριθμούς και στην έμφυλη βία, στην ενδοοικογενειακή βία, στη βία ενάντια στη γυναίκα, όλη την καταδικάζουμε, ωστόσο τα ποσοστά αυξάνονται ραγδαία κάθε χρόνο, χρόνο με το χρόνο και ασχέτως ότι τα λέμε εμείς εδώ στην εκπομπή ή τα έχεις πει και κάπου αλλού ή συγγράφεις ή... Όλη μέρα τα λέμε. Αλλά δεν είναι... Κοίταξε τώρα τι γίνεται. Ενώ υπάρχουν δομές, υπάρχει ευαισθητοποίηση στην κοινωνία, υπάρχει πληροφόρηση. Τώρα, μάλιστα και τα τελευταία χρόνια, υπάρχει μεγαλύτερη ευαισθητοποίηση. Τώρα γίνανε και δομές στην αστυνομία που είναι ειδικές δυνάμεις για την ενδοοικογενειακή βία. Ναι. Κουλουπού, κουλουπού, κουλουπού. Παρ' όλα αυτά, τα φαινόμενα αυξάνονται. Το μπούλινγκ στα σχολεία αυξάνεται. Γιατί αυτό που συμβαίνει στα σχολεία μας δεν είναι απλό. Είναι μια αλυσίδα πραγμάτων. Δηλαδή, αυτό που συμβαίνει στο σπίτι στους γονείς, που βλέπουν τα παιδιά, το να παράγουν στα σχολεία και μετά αύριο θα έχουν επίσης συμπεριφορές είτε του θύμα είτε του θήτη. Ποια μπορεί δηλαδή να είναι η πιο δραστική συμπεριφορά κάποιου, δεν ξέρω αν θα πω γονιού ή εκπαιδευτικού τελικά, γιατί ένα μικρό παιδί, γιατί όλα από την νεανική ηλικία ξεκινάνε. Δεν ξέρω τελικά ποιος είναι ο κατάλληλος να δώσει την σωστή νουθεσία στο παιδί, έτσι ώστε να μην κάνει αυτά που βλέπει, να μην κάνει αυτά που ακούει, να μην σηκώσει χέρι, να μην σηκώσει κάποιο άλλο αντικείμενο και να συμπεριφερθεί με βαρβαρότητα απέναντι στον οποιονδήποτε. Δεν ξέρω αν είναι θέμα νουθεσίας, γιατί αυτό που βλέπει το παιδί... Αυτό θα το κάνει. Θα το κάνει. Εδώ το θέμα είναι τώρα πώς θα τα ξεκινήσουμε όλα αυτά, γιατί είναι, βλέπεις, πολλοί δρόμοι και παράλληλοι έτσι, που οδηγούν πάλι στην ίδια κατάσταση. Εγώ νομίζω ότι χρειάζεται όλο αυτό που κάνουμε, δηλαδή δημοσιοποίηση ή έκθεση του φαινομένου, όσο και να φαίνεται, σπόρο-σπόρο, βήμα-βήμα, κάπου θα το πάμε σιγά-σιγά. Όλοι μαζί. Όλοι μαζί. Όλοι χρειαζόμαστε. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι χρειάζεται μία εκπαίδευση. Μία εκπαίδευση, δηλαδή τα σχολεία πρέπει να γίνουν, να εκπαιδεύονται πια οι άνθρωποι. Στην Κρήτη, φαντάσου, στη Μεσαρά, μην πάμε μακριά. Τα γύρω χωριά τα ορεινά. Ό,τι και να λέμε εμείς εδώ, αυτοί έχουν παροπίδες, την κουλτούρα τους, αυτό που έχουν μάθει, αυτό παράγουν, θα αναπαράγουν τα παιδιά τους. Το μόνο που μας σώζει λοιπόν είναι να κάτσουμε, να ξαναεκπαιδεύσουμε τους ανθρώπους από το περιβάλλον μας. Από το περιβάλλον μας θα ξεκινήσουμε. Έστω ότι δεν καταφέρνουμε τελικά, που το λέω, το κρατάω σαν κρατούμενο αυτό που λέω τώρα, έστω ότι δεν καταφέρνουμε από την νεανική ηλικία να δώσουμε σωστά παραδείγματα και να αλλάξουμε λίγο τον τρόπο συμπεριφοράς και σκέψης. Ακόμα και αν κάποιος από έφηβος ή από παιδί εξελιχθεί σε ενήλικας, με αυτού του είδους τη συμπεριφορά και τη βίαιη συμπεριφορά απέναντι και στη γυναίκα, αλλά και στον οποιοδήποτε, μπορεί να αλλάξει στην πορεία ένας άντρας ή αντίστοιχα και μία γυναίκα. Μπορεί να υπάρχει και από εκεί Λευτέρια, η διακατάσταση. Σήμερα που ήταν να έρθω εδώ, σκεφτόμουν να μιλήσω για το θήτη. Και δεν είναι τυχαίο που εσύ ως άντρας έχεις στο μυαλό σου την εικόνα του θήτη. Δηλαδή μιλάς για τον άντρα ο οποίος μεγαλώνει και μπορεί να γίνει θήτης. Γι' αυτό είπα ότι έχει ενδιαφέρον η συζήτηση. Βέβαια, γιατί όταν μιλάμε για την Κρήτη, όπως πολύ σωστά ανέφερες προηγουμένως, στην πλειονότητα των περιπτώσεων, φαντάζομαι, ο άντρας είναι ο θήτης, ο άντρας είναι που θα σηκώσει το χέρι, θα χτυπήσει. Μαχαίρι έχουμε δει σε πολλές περιπτώσεις να σηκώνεται. Και το θύμα, και αναπόφευτα, είναι η γυναίκα. Ο αδύναμος κρίκος της οικογένειας. Και τα παιδιά του. Και τα παιδιά. Και τα παιδιά. Κοίταξε, εδώ έχουμε τώρα. Είναι μεγάλο το θέμα. Πρώτον, οι άντρες αυτοί έχουν μια στερεοτυπική συμπεριφορά από την πατριαρχική κουλτούρα. Να πω βέβαια ότι δεν είμαστε φεμινιστικό κίνημα, ούτε ασχολούμαι καθόλου με αυτό το κομμάτι. Ίσα-ίσα που πάντα λέω ότι πρέπει να ξανασυναντηθούμε οι άντρες και οι γυναίκες σε καινούριους τόπους και να ξανασυζητήσουμε τη συμπόρευσή μας. Γιατί χρειαζόμαστε και οι δύο. Είναι άντρες είτε από την πατριαρχική κουλτούρα που έχουν στερεοτυπικά φαινόμενα, δηλαδή που το έχουν ζήσει, το έχουν δει, θεωρούν ότι έτσι πρέπει να φέρονται, γιατί έτσι είναι αρσενικά, καταπνίγοντας το συναίσθημά τους, καταπνίγοντας πολλά πράγματα, ή
έχουμε άντρες οι οποίοι έχουν ήδη κακοποιηθεί, που είναι μεγάλο ποσοστό αυτό, που ήταν κάποτε και αυτοί θύματα. Έτσι. Και ναι. Αυτό είναι ένα μεγάλο ποσοστό. Και εκεί έχουμε και διαταραχές. Δηλαδή δεν είναι απλό θέμα ότι εγώ είδα και τον απαράγω. Είναι ότι πια ο άνθρωπος αυτός έχει κάποιες δυσκολίες ψυχικές και το πράττει. Και εδώ ερχόμαστε να πούμε ότι και τους θύτες πρέπει να τους δούμε με ένα άλλο μάτι. Δηλαδή, εντάξει, ναι, σωστά, έχουν πράξει, πρέπει να μπουν ίσως κάποιες φορές φυλακή γιατί έχουν κάνει αδικήματα. Αλλά πρέπει να το δούμε και το πώς αυτοί οι άνθρωποι θα εξελιχθούν στην πορεία τους. Δεν φτάνει μόνο δηλαδή να τον πιάσουμε και να τον κλείσουμε φυλακή. Πώς όμως αυτό θα έρθει στην επιφάνεια και θα το γνωρίσει και ο ίδιος ότι έχει μια λανθασμένη συμπεριφορά, αφού και η ίδια η γυναίκα μέσα στο σπίτι παραμένει εγκλωβισμένη. Πώς θα γίνει αυτό? Υπάρχει λίγο ότι η κατάσταση μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα, και πολλές φορές ακόμα και η γυναίκα στην οικογένεια, το θύμα που είναι στην πλειονότητα των περιπτώσεων, φοβάται να συνομιλήσει ακόμα και με τη μητέρα, τον πατέρα της. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Δηλαδή, πού θα πάει αυτή η κατάσταση? Παραμένει η ίδια. Παραμένει η ίδια, είναι εγκλωβισμένη σε αυτούς τους ρόλους. Παρ' όλα αυτά, εμείς ευελπιστούμε και φαύλος κύκλος, εδώ. Είναι φαύλος κύκλος, εννοείται. Ευελπιστούμε οι γυναίκες σιγά-σιγά να αρχίσουν να μιλάνε, γιατί όσο θα μιλάνε, τόσο αυτό το. Και αυτές θα απεγκλωβίζονται. Δεν είναι εύκολα όμως αυτά τα θέματα, Λευτέρη. Δηλαδή, ξέρεις, τώρα μιλάω εδώ με σένα και ξέρω ότι όλα αυτά που λέμε είναι λίγο θεωρία. Θεωρία, αλλά μπορεί να ανακουφίσει τη σκέψη κάποιας. Είναι δύσκολο. Έτσι, είναι δύσκολο. Και λέω στις γυναίκες αυτές, όπως έλεγα και προχθές σε μια άλλη εκπομπή, στις γυναίκες αυτές, μιλήστε με άλλες γυναίκες. Μιλήστε με άλλες γυναίκες. Συζητήστε αυτό που συμβαίνει. Μπείτε σε μια κοινότητα γυναικών. Φίλων, περιβάλλοντος, δομών. Γιατί πολλές φορές χρειάζονται και δομές αν κινδυνεύει η γυναίκα. Σιγά σιγά φύγετε από το φόβο ή από την ντροπή. Δεν σας ανήκει. Δεν φταίτε. Φταίτε βέβαια, και δεν φταίτε, αλλά είσαστε υπεύθυνες. Αυτό λέω πάντα. Είσαστε υπεύθυνες για αυτό που σας συμβαίνει. Και τι σημαίνει αυτό? Δεν παίρνω την ευθύνη της αλλαγής. Δεν παίρνω την ευθύνη να το αλλάξω. Γιατί? Γιατί μπορεί να φοβάμαι, γιατί μπορεί να μην έχω οικονομικά μέσα. Ναι, αλλά σήμερα υπάρχουν δομές που μπορούν να σας στηρίξουν. Δεν είσαστε μόνες. Και όλοι εμείς εδώ που καταναλώνουμε χρόνο και ώρες για όλες εσάς, είναι γιατί να έρθετε. Δεν είμαστε εδώ για να μην έρχεστε. Είναι για να έρθετε. Αρέσει που μιλάς και κοιτάς και την κάμερα, γιατί ξέρεις ότι θα συναντηθούν τα μάτια σου με τα μάτια μιας παθούσας. που βιώνει καθημερινά ένα Γόλγοθα. Παθιάζουμε με αυτό το θέμα. Και καλά κάνεις. Είδα ένα συνταρακτικό στοιχείο όμως, και θέλω να μου το σχολιάσεις και αυτό. Συνταρακτικό στοιχείο μέσα από έρευνα που πραγματοποιήθηκε στην χώρα μας, στην Ελλάδα. Μία στις 16 γυναίκες δέχεται, είναι θύμα, ενώ κυοφορεί, παρακαλώ. Και αυτό συμβαίνει. Συμβαίνει. Μία στις τρεις γυναίκες από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας θα κακοποιηθεί έστω μία φορά στη ζωή της, παγκόσμια. Είναι τα νούμερα παγκόσμια, δεν αφορά την Ελλάδα. Μία στις τρεις μπορείς να καταλάβεις το μέγεθος. 100 εκατομμύρια γυναίκες στον κόσμο έχουν υποστεί κλιτοριδεκτομή. Τα νούμερα είναι τρομακτικά. Και αυτό που λες επίσης. Δεν τους ενδιαφέρει ότι είναι έγκυος. Δεν υπάρχει εκεί, γιατί εκείνη την ώρα το θύμα δεν έχει έλεγχο. Είναι η φύση μας, αυτό σκέφτομαι. Είναι η φύση μας τελικά τέτοια ώστε να οδηγούμαστε σε πράξεις βιαιότητας, βιοπραγίας απέναντι σε ανθρώπους που αγαπούμε? Φαντάζομαι ότι την έχουν κάνει αυτή την ερώτηση πολύ. Γιατί σκεφτόμουν να σε ρωτήσω, μόνο κάποιος ο οποίος έχει κάποια ψυχιατρικά συμπτώματα ή ψυχολογικά συμπτώματα μπορεί να οδηγηθεί σε αυτή τη βιαιότητα, ή τελικά είναι κάτι έμφυτο που θα βγει και μετά θα πει κιόλας, σε χτύπησα, αλλά σ' αγαπάω? Αυτό θα το πει. Είναι σίγουρα το σύνηθες. Βέβαια, είναι δεδομένο. Αυτό προσπαθώ να εξηγήσω. Είναι δεδομένο. Γιατί υπάρχει ένας κύκλος στην βία. Λες κάτι ωραίο τώρα. Αν και ο χρόνος πιέζει, η αλήθεια, αλλά είναι, ας ελπίσουμε ότι τα καταφέρουμε να τα πούμε όλα. Θα σου πω το εξής. Οι άνθρωποι, καταρχήν δεν είναι όλοι οι άνθρωποι οι θύτες, δεν έχουν ψυχιατρικό πρόβλημα. Το ξεκαθαρίζω αυτό. Υπάρχουν δυσκολίες ψυχικές, αλλά όχι ψυχιατρικό πρόβλημα. Θέλω να πω το εξής. Η αλήθεια είναι ότι ο άνθρωπος έχει δύο ενορμήσεις, τις λέμε εμείς. Την ενόρμηση του θανάτου και την ενόρμηση του έρωτα. Είναι λίγο ψυχαναλυτικό αυτό που θα σου πω, αλλά έχει πολύ νόημα. Δεκτό και αυτό. Υπάρχει η επιθετικότητα στον άνθρωπο ως έφητη. Είναι έφητη η επιθετικότητα.
πολλές φορές ο άνθρωπος την αρνείται. Βλέπεις, το θυμός είναι ένα συνέστημα που δυσκολεύει τους ανθρώπους. Όλους τους ανθρώπους δυσκολεύει ο θυμός. Και πολλές φορές καταπνίγεται. Αυτή λοιπόν η επιθετικότητα που έχουμε είναι μια έμφυτη επιθετικότητα που είναι από αρχιετυπικά πολύ, πολύ, πολύ παλιά. Ίσως από την αρχή του ανθρώπινου γένους, μην ξεχνάς ότι μετά τον Αδάμ ήρθε ο Κάιν και ο Άβελ. Έτσι. Πάντα δηλαδή είχαμε τις αντιθέσεις του καλού και του κακού. Όμως, πρόσεξε τώρα. Ενώ έχουμε την ενόρμηση του θανάτου, τι σημαίνει αυτό, ότι έχουμε αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές, να πληγώσουμε τον εαυτό μας, να πληγώσουμε τους άλλους, να κάνουμε κακό στον εαυτό μας στους άλλους. Έχουμε όμως και την ενόρμηση του έρωτα. Και είναι μέσα μας και αυτό. Και αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να ερωτευτούμε τα πάντα, γιατί και εδώ που μιλάμε, όλα αυτά που έχουν στηθεί γιατί κάποιος έχει ερωτευτεί τη δουλειά του, το επάγγελμά του, γιατί ο έρωτας σημαίνει δημιουργία, σημαίνει δημιουργό. Άρα ό,τι είναι δύο παράλληλα συναισθήματα, έτσι, ακριβώς. Δύο παράλληλες ορμές. Ακριβώς. Μάλιστα. Άρα μπορούμε να επιλέξουμε. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Μακάρι να είχαμε άλλο τόσο χρόνο να πούμε πολλά περισσότερα. Ακολουθεί μια δράση το Γενάρη. Θα σε φιλοξενήσουμε πολύ πολύ σύντομα να πούμε για την έμφυλη βία και πώς τελικά υπάρχουν εκείνα τα ψήγματα που μπορούμε να δώσουμε λύσεις και απαντήσεις. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Εγώ πολύ, Λευτέρη, σε ευχαριστώ και χάρηκα πάρα πολύ που σε συνάντησα. Να είσαι καλά.